Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Milka Green. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να πλέξουμε αυτό εδώ το μοτίβ. Είναι 19 επί 19 στα εκατοστά, είναι αρκετά μεγάλο το μοτιφάκι, δηλαδή βλέπετε δεν είναι ένα μικρό, είναι ιδανικό για να κάνετε ρηχτά μπλουζάκια για το καλοκαίρι. Εγώ έχω πλέξει αρκετά ώστε να κάνω το δικό μου τοπάκι. Θα δω αν μπορέσω να σας το γυρίσω και σε βίντεο και θα το βάλω κάτω στις πληροφορίες αυτού του συγκεκριμένου βίντεο, ώστε να μπορείτε να μεταβείτε. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε να πλέκουμε. Να σας πω ότι το πλέκω με βαμβακερό νήμα, το οποίο πλέκεται με νούμερο 4,5 βελονάκι. Γίνεται αρκετά αφράτο, δεν είναι πολύ σφιχτή η πλέξη του. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς το πλέκουμε. Σύνολο το μοτίβ μας έχει 7 σειρές και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε για την πρώτη σειρά. Ξεκινάμε με έναν μαγικό κύκλο. Θα πλέξουμε, έχουμε από το μαγικό κύκλο ένα αλυσιδάκι, οπότε θα πλέξουμε άλλα 2 αλυσιδάκια, 1, 2 και μέσα στο μαγικό κύκλο άλλα 15 ποδαράκια. Σύνολο μαζί με τα αλυσιδάκια θα έχουμε 16 ποδαράκια. Παίρνουμε νήμα επάνω στο βελονάκι, μπαίνουμε στο μαγικό κύκλο, παίρνουμε νήμα, το φέρνουμε προς τα έξω, παίρνουμε νήμα, το περνάμε πρώτα από τις 2 θηλιές, παίρνω νήμα και το περνάω από τις επόμενες 2 θηλιές και έτσι έχουμε πει πλέκονται τα ποδαράκια. Έχουμε πλέξει 1 και συν 1 οι αλυσιδίτσες, οπότε έχουμε 2 ποδαράκια και θέλουμε σύνολο να έχει ο κύκλος 16 ποδαράκια. 1, 2, 3, 16. 16 είπαμε με τις 3 αλυσίδες που έχουμε πλέξει στην αρχή. Κλείνω το κύκλο μου και έρχομαι εδώ στα πρώτα 3 αλυσιδάκια και μπαίνω στο τρίτο αλυσιδάκι εδώ πέρα. Βάζω το βελονάκι μου εδώ μέσα και πλέκω ένα βοβό για να κλείσει η πρώτη μου σειρά. Και αυτή ήταν η πρώτη σειρά. Πάμε στη δεύτερη σειρά, όπου θα πλέξουμε 3 αλυσίδες συν 1 αλυσίδα. 1, 2, 3, που θα είναι το ένα μας ποδαράκι, συν 1 αλυσίδα. Ερχόμαστε στον επόμενο πόντο, θα μπούμε και θα πλέξουμε ένα ποδαράκι. 1 αλυσίδα στον αέρα, ερχόμαστε στον επόμενο πόντο και θα πλέξουμε ένα ποδαράκι και 1 αλυσίδα στον αέρα. Αυτό θα γίνεται μέχρι το τέλος του κύκλου. Ένα ποδαράκι στον επόμενο πόντο, 1 αλυσίδα. Ένα ποδαράκι στον επόμενο πόντο, 1 αλυσίδα. Ένα ποδαράκι στον επόμενο πόντο, 1 αλυσίδα. Αυτό σύνολο, δηλαδή ένα ποδαράκι, 1 αλυσίδα, ένα ποδαράκι, 1 αλυσίδα, αυτό σύνολο κυκλικά θα το έχουμε 16 φορές. Ένα ποδαράκι, 1 αλυσίδα. Φτάνω στο τέλος της δεύτερης μου σειράς, πλέκω και το τελευταίο μου ποδαράκι και 1 αλυσίδα. Μετράω για να δω αν είναι σωστά και δεν έχω παραλείψει κάποιον πόντο. Πρέπει να έχω σύνολο 16 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Οπότε κάνω την επαλήθευση και έρχομαι και θα πλέξω ένα βουβό στην τρίτη αλυσίδα, γιατί η 1 αλυσίδα είναι το κενό μου. 1, 2, 3. Και κλείνω με ένα βουβό. Αυτή ήταν η δεύτερη μας σειρά. Τώρα, για να πάμε στην τρίτη σειρά, ξεκινάμε. Θα πλέξουμε ένα βουβό εδώ μέσα στο κενό, στο πρώτο κενό. Βάζω το βελονάκι μου μέσα στο κενό, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω και αυτή εδώ τη θηλιά θα την περάσω από την άλλη θηλιά που έχω. Θα πλέξουμε 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε τις φούσκες μας
στην τρίτη σειρά. Εδώ μέσα θέλω να πλέξω μία φούσκα, η οποία θα αποτελείται από 3 ποδαράκια. Το ένα ποδαράκι θα είναι αυτό οι αλυσίδες μου. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στη θηλιά, μέσα στο κενό μου, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω μία φορά. Παίρνω νήμα, έρχομαι μέσα στο κενό, παίρνω νήμα και το φέρνω προς τα έξω και τραβάω το νήμα μου 2 φορές. Και μία φορά που είπαμε θα είναι οι αλυσίδες μας, σύνολο 3 φορές. Παίρνω νήμα και το περνάω και από τις 3 στυλιές. Για να πάω στο επόμενο κενό που θέλω να πλέξω την άλλη μου φουσκίτσα που θα αποτελείται από 3 ποδαράκια, πλέκω 1, 2, 3 αλυσιδάκια στον αέρα, παίρνω νήμα επάνω στο βελονάκι μου, έρχομαι στο επόμενο κενό, βάζω το βελονάκι, παίρνω νήμα και το φέρνω προς τα έξω μία φορά. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο κενό, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω 2 φορές. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο κενό, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω 3 φορές και κλείνω τη φουσκίτσα μου. Παίρνω νήμα και το περνάω μέσα από όλα τα νηματάκια και από το αλυσιδάκι. Και έτσι έχω έτοιμη και τη δεύτερη φουσκίτσα. Πάμε τώρα στο επόμενο κενό που θα πλέξουμε ακόμα μία φουσκίτσα. 3 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3, για να δημιουργήσω εδώ πέρα το κενό μου. Παίρνω νήμα, έρχομαι μέσα εδώ πέρα στο κενό, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω και το σηκώνω. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο κενό, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω και το σηκώνω 2 φορές. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο κενό, παίρνω νήμα, το σηκώνω 3 φορές. Παίρνω νήμα και το περνάω μέσα από όλες τις θηλιές μου και από τη θηλιά, από τα αλυσιδάκια. Και έτσι έχουμε 3 φουσκίτσες. Θα συνεχίσω το ίδιο μέχρι εδώ που θα έρθω στο τέλος. Σύνολο θα έχουμε 16 φούσκες. 1, 2, 3 αλυσιδάκια και έρχομαι στο επόμενο κενό και πλέκω τη φούσκα μου. 1, 2, 3 και περνάω το νήμα από όλες τις θηλιές. Κλείνω την κάμερα και όταν φτάσω εδώ στο τελείωμα της τρίτης μου σειράς, ξανανοίγω για να δούμε πώς συνεχίζουμε. Έχω φτάσει στο τέλος της τρίτης μου σειράς, έχω πλέξει και την τελευταία μου φούσκα, μετράω για να κάνω επαλήθευση, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Πλέκω και τις τελευταίες μου 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, για να δημιουργήσω και εδώ το κενό και έρχομαι πάνω εδώ πέρα στην φουσκίτσα, εδώ πέρα, και θα πλέξω ένα βουβό για να κλείσω τη σειρά μου. Στο ίδιο αυτό κενό θα πλέξω ένα άριχτο, ένα αλυσιδάκι και εδώ μέσα σε αυτό το κενό πάνω από τη φούσκα θα πλέξω ένα άριχτο. Λοιπόν, πάμε τώρα στην τέταρτη σειρά όπου θα έχουμε ένα άριχτο, 1, 2, 3 αλυσίδες. Ερχόμαστε στην επόμενη φούσκα και θα πλέκουμε ένα άριχτο. Στο επόμενο κενό θα πλέκουμε 5 αλυσιδάκια. Εδώ βλέπουμε έχουμε πλέξει ένα άριχτο, 3 αλυσίδες, άριχτο και τώρα 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Ερχόμαστε εδώ στην επόμενη φούσκα από πάνω, εδώ πέρα, και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Αυτό που θα πλέκουμε να αλλάξει είναι άριχτο 3 αλυσίδες, άριχτο 5 αλυσίδες. Τώρα άριχτο 3 αλυσίδες. Έχουμε πλέξει το άριχτο 1, 2, 3 αλυσίδες. Ερχόμαστε πάνω στη φούσκα και πλέκουμε ένα άριχτο. Τώρα, αφού έχουμε πλέξει 3 αλυσίδες εδώ πέρα θα πλέξουμε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες στον αέρα και ερχόμαστε πάνω από την επόμενη φούσκα και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Σύνολο 3 αλυσίδες, 5 αλυσίδες και εδώ πέρα ερχόμαστε πάνω από τις φούσκες και πλέκουμε άριχτα. Θα το έχουμε αυτό 8 φορές επάνω στο πλεκτό μας τριγύρω. Λοιπόν, 1,
2, πάμε για την τρίτη, 1, 2, 3 αλυσίδες, ένα άριχτο επάνω στη φούσκα, 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες, ένα άριχτο επάνω από τη φούσκα. Οπότε ξεκινάμε 1, 2, 3 φορές, οπότε μας υπολείπονται άλλες 5. 1, 2, 3 αλυσίδες, ερχόμαστε πάνω από τη φούσκα και πλέκουμε ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσιδάκια, ερχόμαστε από τη φούσκα πάνω και πλέκουμε ένα άριχτο. Οπότε το έχουμε πλέξει επί 4 φορές. 1, 2, 3 αλυσίδες, ερχόμαστε πάνω από τη φούσκα και πλέκουμε ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5 φορές, 5 αλυσιδάκια πάνω από τη φούσκα και ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες επάνω από τη φούσκα και πλέκουμε ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσιδάκια επάνω από τη φούσκα, ένα άριχτο. 1, 2, 3 επάνω από τη φούσκα, ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5 επάνω από τη φούσκα, ένα άριχτο. 1, 2, 3, 3 επάνω από τη φούσκα, ένα άριχτο. 1, 2, 3, 4, 5. Το τελευταίο μου, τα τελευταία μου 5 αλυσιδάκια και έρχομαι εδώ πέρα πάνω από το πρώτο άριχτο που είχα πλέξει και θα μπω επάνω και θα πλέξω ένα βουβό ώστε να κλείσει και η τέταρτη μου σειρά. Το μοτίβ μας είναι κάπως έτσι. Και πάμε τώρα στην πέμπτη μας σειρά, η οποία νομίζω είναι και λίγο η πιο περίπλοκη. Πάμε να το δούμε βήμα-βήμα. Έτσι όπως είμαστε, θα έρθουμε εδώ στο πρώτο κενό που βλέπουμε και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Ερχόμαστε εδώ πέρα στο επόμενο κενό και θα πλέξουμε 3 ποδαράκια. Παίρνω νήμα πάνω στο βελονάκι μου, έρχομαι στο επόμενο κενό και πλέκω το πρώτο μου ποδαράκι, το δεύτερο, το τρίτο ποδαράκι, 5 αλυσιδάκια στον αέρα, 1, 2, 3, 4, 5 και πάλι στο ίδιο κενό θα πλέξουμε άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Ερχόμαστε στο επόμενο κενό και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Ερχόμαστε στο επόμενο κενό και θα πλέξουμε 7 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ερχόμαστε στο επόμενο κενό και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Αν το δείτε λίγο καλύτερα, είναι όπου έχω 3 αλυσιδάκια θα πλέκεται ένα άριχτο. Μετά θα πλέκουμε 3 ποδαράκια, 5 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Στο επόμενο κενό ένα άριχτο. Στο επόμενο κενό που θα είναι η μέση μας 7 ποδαράκια. Στο επόμενο κενό ένα άριχτο και πάμε να ξαναπλέξουμε 3 ποδαράκια, 5 αλυσιδίτσες, 3 ποδαράκια. Ερχόμαστε στο επόμενο κενό και πλέκουμε 1, 2, 3 ποδαράκια, 1, 2, 3, 4, 5 αλυσιδάκια
και πάλι στο ίδιο κενό 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Οπότε έχουμε τελειώσει στην ουσία την μία μας μεριά. Ξεκινάμε με ένα άριχτο, δηλαδή εδώ που είναι τα 3 αλυσιδάκια, ένα άριχτο, στο επόμενο κενό 3 ποδαράκια, 5 αλυσιδίτσες, 3 ποδαράκια, στο επόμενο κενό που είναι τα 3 αλυσιδάκια, ένα άριχτο, στο επόμενο κενό που είναι η μέση μας με τα 5 αλυσιδάκια, 7 ποδαράκια, στο επόμενο κενό που είναι οι 3 αλυσίδες, ένα άριχτο, και στο επόμενο κενό που είναι η επόμενη μας γωνία, 3 ποδαράκια, 5 αλυσιδίτσες, 3 ποδαράκια. Πάμε να ξεκινήσουμε πάλι και αυτή τη μεριά εδώ πέρα. Δεν ξέρω δεν το έχω σωστά. Ωραία. Οπότε τι κάνουμε εδώ, αφού έχουμε την γωνία μας, τι θα πρέπει να κάνουμε? Εδώ στα 3 αλυσιδάκια ένα άριχτο, εδώ πέρα στα 5 αλυσιδάκια τα 7 ποδαράκια και εδώ πέρα μετά πάλι άριχτο και τη γωνία μας. Πάμε να συνεχίσουμε. Έχουμε τη γωνία, στα 3 εδώ πέρα αλυσιδάκια θα πλέξουμε ένα άριχτο. Εδώ πέρα στα 5 αλυσιδάκια θα πλέξουμε 7 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ερχόμαστε εδώ στα 3 αλυσιδάκια και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Εδώ στο επόμενο κενό θα πλεχτεί η άλλη μας γωνία, οπότε 3 ποδαράκια, 1, 2, 3, 5 αλυσιδάκια, 1, 2, 3, 4, 5 και άλλα 3 ποδαράκια εδώ μέσα, 1, 2, 3. Στο επόμενο κενό που είναι τα 3 αλυσιδάκια μας ένα άριχτο, πάμε να πλέξουμε στο επόμενο μεγάλο, στο επόμενο μεγάλο κενό 7 ποδαράκια, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, στο επόμενο κενό ένα άριχτο, στο επόμενο κενό θα πλέξουμε την επόμενη μας γωνία, 1, 2, 3 ποδαράκια, 1, 2, 3, 4, 5 αλυσιδάκια και άλλα 3 ποδαράκια μέσα στο ίδιο κενό, 1, 2, 3, στο επόμενο κενό ένα άριχτο και στο επόμενο κενό 7 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και ερχόμαστε εδώ στο άριχτο που είχαμε πλέξει, το πρώτο άριχτο, θα μπούμε μέσα και θα κλείσουμε τη σειρά μας με ένα βούβο. Και το πλεκτό μας είναι κάπως έτσι. Έχουμε στην αρχή ένα άριχτο, πλέκουμε στο επόμενο μεγάλο κενό 3 αλυσίδες, 3 ποδαράκια, 3 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Στο επόμενο κενό άριχτο, 7 ποδαράκια στο επόμενο κενό, ένα άριχτο στο επόμενο κενό και πάλι η γωνία μας 3 ποδαράκια, 5 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Και ξανά πάλι από την αρχή, ένα άριχτο, 7 ποδαράκια, ένα άριχτο, 3 ποδαράκια, 5 αλυσιδάκια, 3 ποδαράκια. Και ούτω καθεξής μέχρι να τελειώσουμε την πέμπτη μας σειρά. Πάμε να δούμε πώς πλέκεται και η έκτη μας σειρά, η οποία λίγο στην αρχή μπορεί να σας δυσκολεύσει, οπότε εδώ πέρα λίγο δώστε προσοχή. Έτσι όπως έχω το πλεκτό μου, θα το γυρίσω ανάποδα, θα μπω
εδώ πέρα στο πρώτο πόντο που βλέπω και θα πλέξω ένα βουβό, βάζω το νήμα μέσα, έρχομαι εδώ στο πρώτο πόντο που βλέπω, βάζω το βελονάκι μέσα, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω και αυτό το νηματάκι το περνάω από τη θηλιά. Το ίδιο κάνω και στο δεύτερο πόντο, βάζω το βελονάκι, παίρνω νήμα, το φέρνω προς τα έξω και το περνάω από τη δεύτερη θηλιά. Οπότε έχω 2 βουβά στη σειρά και ξαναγυρίζω πάλι το πλεκτό μου, όπου θα πλέξω 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες στον αέρα και θα έρθω, και θα έρθουμε εδώ πέρα σε αυτό το κενό και θα πλέξουμε 3 ποδαράκια, 5 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. Δηλαδή θα ξανακάνουμε πάλι τη γωνία μας. Ερχόμαστε και μπαίνουμε σε αυτό το κενό που βλέπουμε αφού έχουμε πλέξει τις 5 αλυσίδες. 1 ποδαράκι, 2 ποδαράκια, 3 ποδαράκια, 5 αλυσίδες στον αέρα, 1, 2, 3, 4, 5 και ξανερχόμαστε σε αυτό το κενό και πλέκουμε άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Πλέκουμε 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5 και θα έρθουμε εδώ πέρα που έχουμε πλέξει τα 7 ποδαράκια από αρχή και θα μετρήσουμε έναν πόντο εδώ και θα μπούμε στο δεύτερο και θα πλέξουμε ένα άριχτο. Οπότε γυρίσαμε το πλεκτό μας, πλέξαμε να έρθουμε προς τα πίσω 2 άριχτα, το ξαναγυρίσαμε κανονικά, πλέξαμε 5 αλυσίδες, ήρθαμε στο πρώτο κενό και πλέξαμε 3 αλυσίδες, 5 αλυσίδες και 3 ποδαράκια, 5 αλυσίδες και 3 ποδαράκια σε αυτό εδώ το κενό, 5 αλυσίδες, μετρήσαμε 1, 2 και ήρθαμε στο δεύτερο κενό και πλέξαμε ένα άριχτο. 3 αλυσίδες, 1, 2, 3 και μετράμε 1, 2, 3 και ερχόμαστε στον τρίτο πόντο και πλέκουμε ένα άριχτο. Τώρα για να έρθουμε εδώ θα πλέξουμε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Θα πάρω νήμα και θα πλέξω πάλι τη γωνία μου. 3 ποδαράκια. 1, 2, 3, 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5. Ερχόμαστε πάλι εδώ στο κενό και πλέκουμε άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Για να έρθουμε εδώ πέρα θα πρέπει να πλέξουμε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Μετράμε από εδώ πέρα από το άριχτο 1, 2 πόντους. Θα μπω στο δεύτερο πόντο και θα πλέξω ένα άριχτο. Εδώ τώρα που έχουμε τα 7 ποδαράκια θέλουμε να κάνουμε και άλλα 3 αλυσιδάκια. 1, 2, 3 αλυσιδάκια. Μετράμε 1, 2, 3. Μπαίνω στο τρίτο πόντο και πλέκω ένα άριχτο. Για να έρθω εδώ πάλι στη γωνία μου θα πρέπει να πλέξω 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5 και θα πλέξω 3 ποδαράκια, 5 αλυσίδες και 3 ποδαράκια εδώ πέρα σε αυτό το κενό. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσιδάκια και άλλα 3 ποδαράκια μέσα στο ίδιο κενό. Κάτι έχω κάνει λάθος. Ωραία. 1, 2, 3. Για να έρθουμε εδώ πέρα θα πλέξουμε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Θα μετρήσω ένα πόντο. Στον δεύτερο θα μπω και θα πλέξω ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες.
και μετράω 1, 2, 3, μπαίνω μέσα και πλέκω ένα άριχτο. Θα μετρήσω εδώ για να έρθω σε αυτό το κενό 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5 και θα πλέξω 3 ποδαράκια, 5 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Για να έρθω εδώ πέρα και να πλέξω το άριχτό μου, 5 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5. Μετράω 1, 2, πλέκω το άριχτό μου. 1, 2, 3, είναι τα τελευταία 3 λυσιδάκια που θα πλέξουμε. Μετράμε 1, 2, 3, μπαίνουμε μέσα και πλέκουμε ένα βοβό, γιατί είναι τα τελευταία μας 3 λυσιδάκια. Και έτσι έχουμε τελειώσει και την έκτη μας σειρά. Πάμε τώρα στην 7η σειρά. Θέλουμε να έρθουμε εδώ στο πρώτο κενό που βλέπουμε, οπότε θα συνεχίσω και θα πλέκω βοβά για τους επόμενους πόντους. 1, 2 και θα έρθω εδώ στο κενό και θα πλέξω ακόμη ένα βοβό, 3. Θα πλέξουμε τώρα 3 λυσιδάκια όπου θα είναι το ένα μας ποδαράκι, 1, 2, 3 και μέσα σε αυτό το κενό θα πλέξουμε άλλα 4 ποδαράκια. Σύνολο θέλουμε να έχουμε 5 ποδαράκια. Ένα που είναι αλυσιδίτσες και άλλα 4 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4. Εδώ που έχουμε τα 3 ποδαράκια θα πλέξουμε 1, 2, 3 ποδαράκια. Ένα ποδαράκι πάνω από κάθε ποδαράκι. Ερχόμαστε πάνω από αυτό το ποδαράκι και θα πλέξουμε ένα ποδαράκι. Το επόμενο ένα ποδαράκι. Το επόμενο ποδαράκι, άλλο ένα ποδαράκι, σύνολο 3 ποδαράκια και πάνω. Εδώ τώρα στο κενό που είναι η γωνία μας θα πλέξουμε 3 ποδαράκια, 3 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 ποδαράκια, 1, 2, 3 αλυσίδες και πάλι άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Εδώ που έχουμε τα 3 ποδαράκια, ένα ποδαράκι επάνω από κάθε ποδαράκι. 1, 2, 3 ποδαράκια. Στο επόμενο κενό που έχουμε τις 5 αλυσίδες θα πλέξουμε 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ που έχουμε το κενό από τις 3 αλυσίδες θα πλέξουμε 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Εδώ που έχουμε το κενό από τις 5 αλυσίδες θα πλέξουμε 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Έχουμε δει ότι ξαναφτάνουμε εδώ τώρα πάλι στη γωνία μας. Εδώ πάνω από κάθε ποδαράκι θα πλέξουμε άλλο ένα ποδαράκι. Πάνω από αυτό το ποδαράκι ένα ποδαράκι. Από αυτό το δεύτερο ποδαράκι και από αυτό το τρίτο ποδαράκι. Στο κενό πλέκουμε πάλι 3 ποδαράκια, 3 αλυσίδες, 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 ποδαράκια, 1, 2, 3 αλυσίδες και 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Σε αυτά τα 3 ποδαράκια
από ένα ποδαράκι στο κάθε πότο. 1, 2, 3. Όπου βλέπουμε 5 αλυσίδες, 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ έχουμε το κενό με τα 3 αλυσιδάκια, οπότε θα πλέξουμε 3 ποδαράκια μέσα. 1, 2, 3. Εδώ που έχουμε το κενό με τα 5 αλυσιδάκια, 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ πάνω από τα ποδαράκια τα 3 θα πλέξουμε 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Εδώ στο κενό 3 ποδαράκια, 3 αλυσιδάκια και 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. 1, 2, 3 και 1, 2, 3 ποδαράκια. Εδώ από κάθε πάνω ποδαράκι από ένα ποδαράκι. 1, 2, 3. Εδώ στο κενό που έχω τις 5 αλυσίδες, 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Στις 3 αλυσίδες εδώ πέρα μέσα στο κενό 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Εδώ στο κενό με τις 5 αλυσίδες 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Πάνω από κάθε ποδαράκι ένα ποδαράκι, 3 ποδαράκια, άρα 3 ποδαράκια θα έχω πάνω. 1, 2, 3. Εδώ στο κενό 3 ποδαράκια, 3 αλυσιδάκια και 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. 1, 2, 3 αλυσιδάκια και άλλα 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Εδώ πέρα από ένα ποδαράκι σε κάθε ποδαράκι πάνω. 1, 2, 3. Εδώ στις 5 αλυσίδες μέσα 5 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ στις 3 αλυσίδες 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Και ερχόμαστε εδώ πάνω στα αλυσιδάκια που είχαμε πλέξει και θα κλείσουμε με ένα βουβό. Ένα αλυσιδάκι στον αέρα και κόβω τον ήμα μου. Να σηκώσω λίγο την κάμερα ώστε να μπορέσετε να το δείτε. Και έτσι έχουμε τελειώσει το μοτίφ μας. Αυτό ήταν το βίντεο. Επειδή έχει βγει πάρα πολύ μεγάλο, θα κοιτάξω να δω, όπως σας είπα, το τοπάκι πώς θα το ράψουμε τα μοτιφάκια μαζί, για να δούμε πώς φτιάχνουμε ένα top, έτσι καλοκαιρινό. Μπορεί να φορεθεί δηλαδή στην παραλία, γιατί βλέπετε είναι πολύ ανοιχτή η πλέξη επάνω από το μαγιό. Κλείνω το βίντεο εδώ, τελειώσαμε. Ξέρω οι τελευταίες ειδικά 2 σειρές ήταν αρκετά δύσκολες, λίγο περίπλοκες για κάποιον αρχάριο. Αυτό ήταν το βίντεο, θα τα πούμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Μέχρι τότε φιλιά πολλά.